Καλωσορίζουμε τον ψυχολόγο με ειδίκευση σε θέματα εκπαίδευσης, τον κύριο Θανάση Ντάβαρη, ο οποίος εφαρμόζει ένα νέο τρόπο μελέτης, ο οποίος και χρήμα εξοικονομεί για την οικογένεια, γιατί το παιδί απλουστεύει την σκέψη του, ειδικά ένα παιδί που μπορεί να έχει και καλή μαγιά, να είναι έξυπνο παιδί και να μην καλύπτεται από τον τρόπο που του διδάσκεται στο σχολείο ή από ό,τι θυμάται ο γονιός του που έχει φύγει από αρκετά χρόνια από τα θρανία. Διδάσκει λοιπόν μια σύγχρονη τάση στην εκπαίδευση που στην Ευρώπη ήδη έχει μια προϊστορία και στη χώρα μας κάνει τα πρώτα βήματα. Αυτονομείται ο μαθητής. Βρίσκει το δικό του τρόπο να διαβάζει. Καλώς ήρθατε, κύριε Ντάβαρη. Να είστε καλά, καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ και εσάς προσωπικά και το κανάλι σας για την πρόσκληση. Αν και ψυχολόγος, πρώτη φορά εμφανίζομαι στην εκπομπή και είμαι λίγο αγχωμένος, αλλά πιστεύω σε 1-2 λεπτά θα... Ωραία. Είστε ερευνητικός συνεργάτης στο Παιδαγωγικό του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, σε ευρωπαϊκά ερευνητικά προγράμματα. Έχετε πολλές ιδιότητες και αυτό που είναι, αν θέλετε, το παιδί σας, είναι αυτή η μέθοδος. Είναι πώς οι μαθητές θα φύγουν ή από την παπαγαλία του σχολείου ή από μια και μόνο μέθοδο που τους διδάσκει ο δάσκαλος ή ο καθηγητής, γιατί μιλούμε για παιδιά δημοτικού και γυμνασίου, και θα μπορέσουν να αξιοποιήσουν στην πραγματικότητα, στην πράξη την ξυπνάδα τους και τον δυναμισμό τους. Έτσι, εκεί λοιπόν θα βρουν ποια μέθοδος είναι εκείνη που πιο αποτελεσματική και πιο ταιριαστή σε εκείνους μπορεί να έχει πράγματα. Επιτυχία. Για να δούμε λοιπόν πώς λειτουργεί αυτό και να πάμε και σε παραδείγματα. Ωραία. Να κάνω μια μικρή εισαγωγή για το βιογραφικό μου, αν επιτρέπετε. Πριν λίγο καιρό τελείωσε ένα πολυετές ευρωπαϊκό ερευνητικό πρόγραμμα, όπου εμείς από το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας είχαμε μια ερευνητική ομάδα 4-5 ατόμων, μεταξύ των οποίων ήταν ο κύριος Κόλιας, επίκορος καθηγητής, και διακεκριμένοι σύμβουλοι από την περιοχή της Θεσσαλίας, ο κύριος Δαρόπουλος και ο κύριος Καρναβάς, και συμμετείχαμε σε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα μαζί με άλλα 7 ευρωπαϊκά πανεπιστήμια. Στόχος μας ήταν να δουλέψουμε πάνω στο πώς τα παιδιά μπορούν να αυτονομηθούν, να δουλέψουν μόνα τους, εστιάζοντας με λεπτομέρεια στη σχολική ύλη, χωρίς συνέχεια να κρέμονται είτε από τις επιταγές εισαγωγικά του δασκάλου στο σχολείο ή του γονιού τους στο σπίτι, περιμένοντας τις απαντήσεις και την κατεύθυνση για το πώς πρέπει να διαβάσουν. Συνδυάζοντας λοιπόν την εμπειρία τόσων ετών στο πρόγραμμα αυτό και από τις υπόλοιπες σπουδές μου και από την υπόλοιπη επαγγελματική εμπειρία, πίστεψα ότι μπορώ να κάνω μια νέα, κάτι καινούριο εδώ στο Βόλο, προσπαθώντας να κάνω μαθητές δημοτικού και γυμνασίου πραγματικά αυτόνομους. Δηλαδή να διαβάζουν μόνοι τους και να λύνουν μόνοι τους τα προβλήματά τους όσον αφορά τα σχολικά μαθήματα. Το πετύχατε? Έχουμε ξεκινήσει εδώ και 3 μήνες. Αυτά τα παιδιά που μας έχουν έρθει πάνε πάρα πολύ καλά. Είναι μια διαπίστωση και των γονιών τους αυτοί, ότι δηλαδή βλέπουν αυτή τη διαφορά στον τρόπο που το παιδί παίρνει πια και αξιοποιεί την ύλη του σχολείου? Το πρώτο που μπορώ να σας πω με απόλυτη βεβαιότητα είναι ότι από εκεί που ένας γονιός είχε το παιδί του 5 και 6 και 7 ώρες κάθε μέρα από τις 2-2.30 το μεσημέρι μέχρι τις 8 το βράδυ να διαβάζει, ο χρόνος έχει μειωθεί στις 2 ώρες, στη 1,5 ώρα. Μάλιστα. Τώρα, μου έχετε και κάποια παραδείγματα πώς λύνουν ένα πρόβλημα στα μαθηματικά της τρίτης δημοτικού, για παράδειγμα. Θέλετε να το δούμε, παρότι δεν είναι, έπρεπε να το έχουμε και σε PowerPoint για να το δείχνουμε να γίνει πιο αντιληπτό, αλλά έχει ένα παράδειγμα με τα διόδια. Κάθε όχημα πληρώνει διαφορετικό ποσό για να περάσει τα διόδια, μηχανές πληρώνουν 70 λεπτά, τα αυτοκίνητα 1,40, τα φορτηγά 2 ευρώ. Σε 1 λεπτό πέρασε ένα όχημα με 2 ρόδες, ένα όχημα με 12 ρόδες και ένα όχημα με 4. Και ζητά από το μαθητή να κάνει το άθροισμα. Πόσα χρήματα συνολικά πλήρωσαν στα διόδια σε αυτό το 1 λεπτό τα 3 οχήματα. Ωραία. Οι πιο πολλοί μαθητές τι κάνουν? Διαβάζουν 4-5 φορές το πρόβλημα και μετά σκέφτονται τι πράξη πρέπει να κάνουν. Και έχουν και από πάνω τους και τον πατέρα τους ή τη μητέρα τους που αν βλέπουν ότι δεν μπορούν να επιλέξουν σωστά την πράξη που πρέπει να γίνει, τους φωνάζουν. Τους λένε «Α, το διάβασες 4-5 φορές και δεν το κατάλαβες, δεν σου κόβει».
Ή πάλι μπορεί να τους πούν διάβασε παραπάνω, διάβασε το και άλλες φορές. Και γίνονται μάχες. Και έτσι χαλάει. Και έχουμε και λεκτική βία, είσαι άχρηστος, δεν τα καταφέρνεις. Ναι, μπουμπούνας και όλα αυτά. Ναι. Εμείς λοιπόν λέμε στο μικρό παιδί, θα σου δείξουμε ορισμένα σταθερά βήματα για να μπορέσεις να λύσεις ένα πρόβλημα των μαθηματικών μόνος σου. Ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε. Έχετε τον μαθητή. Δεν υπάρχει ούτε ο δάσκαλος, ούτε ο γονιός και έχετε απέναντί σας τον μαθητή. Του βάζετε αυτό το πρόβλημα. Τι του λέτε αρχικά να κάνει? Πρώτα λειτουργώ εγώ ως μοντέλο. Ναι. Δηλαδή, ναι, λέω το μοντέλο πρότυπο. τώρα είναι πρέπει να γίνει ο μαθητής. Εμένα μου το γράφετε εδώ. Ναι. Τη στρατηγική για να λύσουμε το πρόβλημα συνοπτικά. Αλλά θέλω να μας το περιγράψετε εσείς. Λοιπόν, έχουμε το πρόβλημα μπροστά. Ξεκινά ο μαθητής να το διαβάζει όπως διάβαζε και στο παρελθόν 3, 4, 5 φορές. Ναι. Ωραία μέχρι εκεί, το κάνουν όλοι. Το παρακάτω είναι το θέμα. Του υποδεικνύει ότι πρέπει να υπογραμμίζει τις κρίσιμες λέξεις. Ποιες είναι οι κρίσιμες λέξεις? Δεν είναι τόσο οι αριθμοί, τα νούμερα που πολλοί νομίζουν ότι το νούμερο κάνει διαφορά. Είναι τα ρήματα που δηλώνουν τι ενέργειες γίνονται, τι κινήσεις γίνονται μέσα στο πρόβλημα. Και είναι και κάποιες λέξεις κλειδιά που δείχνουν ποια πράξη πρέπει να γίνει. Ας πούμε η λέξη που λέει στο πρόβλημα συνολικά, λέει συνολικά πόσα πρέπει να πληρώσω στα διόδια, υποδηλώνει είτε πρόσθεση είτε πολλαπλασιασμό. Πάντα. Γιατί πρέπει να μαζέψεις κάτι όλα μαζί και να κάνεις το σύνολο. Έτσι. Αφού λοιπόν υπογραμμίσεις τις κρίσιμες λέξεις, μετά ερχόμαστε σε ένα βασικό στοιχείο των στρατηγικών μάθησης. Είναι το να φανταστώ κάτι. Να το κάνω εικόνα, όπως κάνω λέμε. εικόνα. Για να το κάνω εικόνα όμως πρέπει να ενεργοποιήσω κάποιες μνήμες που έχω. Όλα σχεδόν τα παιδιά έχουν περάσει από διόδια. Θα θυμηθούν τον μπαμπά τους λοιπόν που πλήρωνε εκείνη τη στιγμή στα διόδια, μια μηχανή που πέρασε από δίπλα και είχε 2 ρόδες, ένα φορτηγό που έσπασε την μπάρα να περάσει, λέμε τώρα, και είχε 12 ρόδες. Γιατί ήταν του δεν πληρώνω, ναι. Ακριβώς, ήταν του δεν πληρώνω. Και αυτομάτως νιώθει ότι αρχίζει και πατάει πιο γερά στο πρόβλημα. Λέει εδώ πέρα έχω μια εικόνα, κάτι γίνεται. Το επόμενο στάδιο είναι να καθορίσει το ζητούμενο και να βρει ποια πράξη πρέπει να κάνει. Αυτό πώς γίνεται? Πηγαίνοντας εκεί στις υπογραμμισμένες λέξεις που λέει συνολικά, όταν βλέπει τη λέξη συνολικά λέει η πρόσθεση θα κάνουμε πολλαπλασιασμό. Μπορεί λοιπόν εύκολα, ανασύροντας ξανά όσα έχει φανταστεί, να επιλέξει πρόσθεση ή πολλαπλασιασμό. Υπάρχει περίπτωση ένα παιδί να θρήσει τις ρόδες και να αρχίσει να κάνει πολλαπλασιασμό? Γιατί μιλούμε, να μην το ξεχνούμε αυτό, το παράδειγμα που μόλις είπαμε για τα 3 διαφορετικά οχήματα που πέρασαν σε 1 λεπτό από τα διόδια, είναι για παιδιά τρίτης δημοτικού. Έτσι. Ναι, είναι πράγματι για παιδιά. Υπάρχει στο βιβλίο. Ναι, όχι. Θέλω να πω ότι μην έχουμε εμείς την απέτηση με την ίδια ταχύτητα και την ίδια σκέψη να λειτουργήσει το παιδί της τρίτης δημοτικού. Εκεί λοιπόν έρχομαι και σας λέω ότι θα μπορούσαμε να μπερδευτεί το παιδί και να πάει σε πολλαπλασιασμό ή σε άλλη πράξη. Να σας πω, εκεί υπάρχει ασφαλιστική δικλείδα. Ποια είναι αυτή? Για παιδιά από 1η έως 4η δημοτικού εκπαιδεύουμε μαζί μέσα σε αυτές τις λίγες εβδομάδες και τον γονιό. Γιατί είναι μικρά τα παιδιά και δεν μπορούν μόνα τους να εφαρμόσουν τις στρατηγικές. Ναι, μεν μειώνεται ο χρόνος μελέτης, αλλά χρειάζεται και ο γονιός μαζί να βοηθάει που και που το παιδί. Επομένως, όταν ένα παιδί μπερδευτεί, θα υπάρχει ο γονιός εκεί πέρα που θα τον έχω εκπαιδεύσει να δείχνει κατανόηση στο παιδί, να μην είναι έτοιμο με τη δαμόκλειο σπάθη πάνω από το κεφάλι να το κατηγορήσει, να δείξει κατανόηση και να του πει πάμε ξανά. Εντάξει, τώρα δεν θέλω να αναγνωρίσω άλλοθι στους γονείς, αλλά ο γονιός που έχει δουλέψει ένα 10ωρο, που έχει την επόμενη μια επιταγή, που έχει απλήρωτο έναν άλλο λογαριασμό ή τον υπάλληλό του, αν είναι αφεντικό, και ζητά και τη συνδρομή το παιδί, εκεί δεν ξέρω πόσο τα νεύρα του έχουν αντοχές για κάτι που στο μυαλό του μοιάζει έτοιμο για την λύση. Ξέρετε, είναι διαφορετικές στιγμές. Δεν πάμε στην θέση που είναι το παιδί σήμερα, στις δικές μας μνήμες. Πολλοί γονείς λειτουργούν με τους δικούς του ρυθμούς όσον αφορά την ανάλυση ενός προβλήματος ή ενός κειμένου και θεωρούν ότι το παιδί τους ακολουθεί και εκεί πέρα γίνονται όλες οι αντιπαραθέσεις. Χρειάζεται μια χρυσή τομή στο χρόνο. Έχουμε ένα δεύτερο παράδειγμα πώς να μάθει την προπαίδεια το παιδί μου, που είναι για μαθητές πάλι του δημοτικού μέχρι την 4η τάξη, που είναι το 1x2, 2, το 2x2, 4 και πάει λέγοντας. Εκεί τι γίνεται, πώς μπορούμε να το μάθουμε πέρα από τον κλασικό τρόπο που μας διδάσκει το σχολείο? Ωραία. Πάλι με εικόνες? Βέβαια, και εδώ υπάρχουν εικόνες. Ωραία, για να το δούμε. Λοιπόν,
Καταρχάς, γι' αυτό που είπατε πριν, ότι γυρνάω από τη δουλειά, έχω να πληρώσω επιταγές. Είναι καλύτερο από τη στιγμή που έχεις όλα αυτά να κάνεις, που σε αγχώνουν, είναι καλύτερο να μάθει την προπαίδεια του παιδί σου μέσα σε μισή ή σε μια ώρα, παρά να παλεύετε 5 ώρες. Έτσι, τότε είναι που θα ακούσει περισσότερες φωνές. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, την προπαίδεια. Ας πούμε, παίρνω την προπαίδεια του 4. Αυτό βέβαια μπορεί να εφαρμοστεί και με άλλους αριθμούς. Έχουμε 10 ζευγάρια. 1, 4, 4 μέχρι το 10 φορές το 4, 40. Τι κάνουμε? Το σπάμε σε 3 μέρη. Σε 3 μέρη όπου υπάρχουν ζευγάρια. Το πρώτο μέρος είναι 1 φορά το 4, 2 φορές το 4, 3 φορές το 4. Αυτό το μαθαίνουν όλα τα παιδιά, πολύ εύκολα μέχρι το 12. Μετά υπάρχει το τελευταίο σκέλος που είναι 10 φορές το 4, πάμε ανάποδα. 9 φορές το 4, 8 φορές το 4, που και αυτό μαθαίνετε πολύ εύκολα. Πώς? Κάνοντας αφαίρεση. Με την αφαίρεση, okay. 40-4, 36-4 και μπορείς να φτάσεις μέχρι το πολύ εύκολα 4, 8, 32. Από το 4 μέχρι το 7 τι γίνεται? 4 επί 4 και 7 επί 4, δηλαδή 4, 5, 6 και 7 επί 4. Εκεί είναι το σημείο κλειδί και εκεί είναι ένα μεγάλο ατού των στρατηγικών μάθησης. Ξεκινάμε από το 4 επί 4. Προσπαθούμε να φανταστούμε μια εικόνα. Οτιδήποτε. Όταν τη δίδαξα σε ένα παιδάκι πριν λίγο καιρό, μου ήρθε εμένα η εικόνα στο μυαλό ενός αυτοκινήτου. Και κατά σύμπτωση του ήρθε και του παιδιού αυτή η εικόνα. 4 επί 4. Ένα αγροτικό. Εγώ σκέφτηκα ένα αγροτικό, αυτό με τις καρότσες από πίσω που το φορτώνουμε και πάμε στο βουνό. Έχουμε λοιπόν το 4 επί 4 που έχει πάντα ταμπέλα από πίσω, όπως όλοι έχουν ταμπέλα τα αυτοκίνητα. Το νούμερο 16. Αυτό αποκλείεται να το ξεχάσει. 4, 4, 16. Πάμε μετά στο 5 επί 4. Αυτό είναι ένα πιο μεγάλο όχημα. Αυτό είναι ένα φορτηγάκι. 5 επί 4. Τι ταμπέλα έχει αυτό? 4 νούμερα παραπάνω. Έχει το 20. Το 6 επί 4 είναι ένα φορτηγό. Το παιδί το ίδιο δηλαδή μπορεί να μας καθοδηγήσει στο τι εικόνες μπορεί να φανταστεί και αυτά να λειτουργήσουν ως μνημονικό σκαλοπάτι για το επόμενο. Άρα λέτε να μην πάμε στη μηχανική μάθηση, στην παπαγαλία όπως το λέγαμε, γιατί εμείς τι κάναμε, πηγαίναμε και λέγαμε τι έχουμε εξέταση στην ιστορία τη Δευτέρα. Το Σαββατοκύριακο λοιπόν μαθαίναμε παπαγαλία. Το κείμενο το λέγαμε και την Κυριακή το βράδυ στη μαμά μας, στον μπαμπά μας και ήμασταν ευχαριστημένοι που μάθαμε παπαγαλία και ανάθεμα αν θυμόμαστε πέρα από κάποιες βασικές ημερομηνίες στην ακρίβειά τους τα γεγονότα τα ιστορικά. Εσείς λέτε λοιπόν ότι πρέπει να γίνει παιχνίδι αυτή η διαδικασία. Ακριβώς. Για το παιδί. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό είναι ένα σύστημα που βρίσκει έδαφος. Έχει ξεκινήσει εδώ και λίγους μήνες. Η ανταπόκριση είναι πολύ θετική μέχρι στιγμής. Είμαστε βέβαια ακόμα στη φάση της ενημέρωσης του κόσμου. Μάλιστα. Είναι ένα νέο εγχείρημα το οποίο ο κόσμος δεν το κατανοεί τόσο καλά. Ακόμα. Κύριε Ντάβαρη, σας ευχαριστούμε θερμά. Ψυχολόγος με ειδίκευση σε θέματα εκπαίδευσης ο κ. Θανάσης Ντάβαρης. Εις το επανειδήν.